πρώτη συμμετοχή μου σε φεστιβάλ πνευματικής αφύπνισης. Παρόλο που κάπως περίμενα τι θα συναντούσα εδώ, όλα έχω ξεπεράσει τις προσδοκίες μου. Η ιερότητα με την οποία διεξαγόταν όλο το φεστιβάλ, η συνοχή στην ομάδα, οι διαλογισμοί, οι εμπειρίες που είχαμε, το φως και η αγάπη που ήταν συνεχώς ανάμεσα στην ομάδα. Και εύχομαι κάποια στιγμή να μπορέσουμε να μεταδώσουμε και εμείς αυτό το φως και την αγάπη παραπέρα στον πλανήτη μας. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Πασχάλη και τον Φρίξο που έχουν οργανώσει αυτό το φεστιβάλ και που μας έδωσαν την ευκαιρία να ζήσουμε τέτοιες καταπληκτικές εμπειρίες. Μην γελιέστε. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ένα φεστιβάλ. Είναι μια ιερή σύναξη. Είναι μια πύλη και μια ευκαιρία για όλους να δεκτούν και να βιώσουν το φως. Σας λέω την αλήθεια. Είμαι η Μαρία και θέλω να ευχαριστήσω τον Πασχάλη, τον Φρίξο, τους ιερούς αυτούς φυλακές. Τους ευχαριστώ από καρδιάς, καθώς επίσης και όλους όσους συμμετείχαν και με βοήθησαν να βιώσω αυτή την εκπληκτική εμπειρία. Να έρθετε όλοι τον χρόνο. Είναι ευκαιρία για όλους μας. Ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω τον Φρίξο και τον Πασχάλη για την οργάνωση του φεστιβάλ, γιατί πραγματικά μας πρόσφερε πάρα πολλά όλες αυτές τις μέρες. Και σε μένα προσωπικά, μέσα από τους διαλογισμούς και μέσα από όλα αυτά τα μαγικά ταξίδια που κάναμε, αλλά και επαγγελματικά, γιατί μου δώσανε την ευκαιρία να μιλήσω για τη δουλειά μου, για τα μαθήματα γραφικού μασάζ, στην ομιλία που έδωσα εδώ. Είναι η δεύτερη χρονιά που βρίσκομαι στο φεστιβάλ πνευματικής αφύπνισης. Είμαι σίγουρος ότι η μεθοδικότητα, η οργάνωση και η αγάπη για αυτό το οποίο κάνουν τα δύο παιδιά, ο Πασχάλης και ο Φρίξος, θα έχουν πάλι για άλλη μια φορά τα θετικά αποτελέσματα που μόνο η αγάπη και το φως μπορεί να δώσουν στη ζωή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο για όλα αυτά που μου πρόσφεραν σε αυτές τις μέρες που βρίσκομαι στο Πύργιο. It's been an honor and a privilege to be at this festival. I've learned so much in 1 week. It amazes me how much could get taught in so short a period of time. And the energy work was beyond anything I've ever experienced. Thank you so much. I'd like to say thank you to Pascali and Exos for inviting me here today for this week. It's been the most amazing journey in a magical setting, and if you ever feel drawn to make this journey, there's special gifts here for you. The channelings have been of the highest order, the highest service for the earth. And magical things will come forward to you once you decide to make this journey. Okay, with love and gratitude to the Pascali and Fixes, Angels House University. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σε αυτή τη θέση. Στη θέση του να μεταδώσω αυτό το χαρμόσυνο μήνυμα του φεστιβάλ. Και είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος με τα αποτελέσματα, γιατί ο κόσμος πλέον αντιλαμβάνεται και νιώθει την αλήθεια που είναι μέσα του και τη νέα πραγματικότητα που τώρα δημιουργείται. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ σε αυτό το σημείο όλο τον κόσμο που παρευρέθηκε εδώ για υπηρεσία και για να δώσει τον καλύτερο του εαυτό
για ένα καλύτερο κόσμο. Θεωρώ ότι το τρίτο φεστιβάλ πνευματικής αφύπνισης είναι ένα εφαλτήριο, ένα ξεκίνημα, μια νέα πορεία για όλους όσους συμμετείχαν σε αυτό. Πραγματικά κάθε φεστιβάλ, λόγω της υπηρεσίας στον κόσμο και για τον πλανήτη Γη, προσφέρει άπειρες δυνατότητες διεύρυνσης της συνειδητότητας του καθενός. Αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπει ο καθένας, ο οποίος συμμετέχει, το νιώθει